Καλησπέρα. I think it's a very tough game, not just because of we need to wait for the start. But especially for the first half, I am not satisfied with our performance, special first half, you know, because we are at home, we are up alone, and we need to create more opportunity, and I think a little bit more confident with the style how we want to play. But it's normal because we are still new team and we are still on the process. Second half we start much better. And I think it was about the details, who will score. But if you cannot win or if you didn't score, you cannot lose. And we need to just accept this point. Of course, at home we want to win against each opponent, and we need to work very hard for this case. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι, διότι ήταν πολλές οι ώρες της αναμονής πριν να ξεκινήσει. Δεν είμαι τόσο ευχαριστημένος με το πρώτο ημίχρονο, διότι παίζαμε στην έδρα μας. Πρέπει να ήμασταν καλύτεροι στο δημιουργικό κομμάτι, να δημιουργήσουμε περισσότερες ευκαιρίες. Δεν είχαμε τόση πολύ αυτοπεποίθηση, δεν είχαμε βρει καλά το στυλ παιχνιδιού μας. Όμως, έχω πει και άλλες φορές, είναι μια συνεχής διαδικασία. Είμαστε μια καινούργια ομάδα. Στο δεύτερο ημίχρονο ήμασταν καλύτεροι. Ήταν κάποιες λεπτομέρειες που μας τύχησαν. Το ποιος θα έβαζε πρώτος γκολ. Από τη στιγμή που δεν καταφέραμε να σκοράρουμε, έπρεπε να μην χάσουμε. Yeah, this game, it's, if it's derby, it's about the details and the special on the board of boxes, you know. But I think we miss like killer instinct in the opponent box. But okay, it's about the hard work for us. Τα ντέρπι συνηθίζονται να κρίνονται στις λεπτομέρειες. Έπρεπε να ήμασταν πιο αποτελεσματικοί και να σκοτώναμε το παιχνίδι όταν βρισκόμασταν στην μικρή περιοχή του αντιπάλου. Thank you for support for our fans. Okay, they wait also a long time for the start. I believe we are on good way, but we need to continue with some things, how we need to adapt for this level or for this typology of games, and I believe for the next improve for our team. But we need this experience. We need this experience. We need these games. We need to play this game and play for victory this game. Ευχαριστούμε τους οπαδούς μας, οι οποίοι περίμεναν πολύ ώρα μαζί μας και μας υποστήριζαν. Είμαστε όμως, πιστεύω, σε καλό δρόμο. Πρέπει να συνεχίσουμε, να προσπαθούμε περισσότερο, να συνηθίσουμε αυτόν τον στυλ παιχνιδιού, αυτόν τον επίπεδο, αυτά τα παιχνίδια. Χρειαζόμαστε την εμπειρία αυτών των παιχνιδιών για να μπορέσουμε να βελτιωθούμε και να είμαστε καλύτεροι. Coach, αυτή η καθυστέρηση, 2 ώρες και 15 λεπτά, μήπως τύχησε καθόλου στον τρόπο που αντιμετώπισαν τον αγώνα οι ποδοσφαιριστές σας, η πρώτη ερώτηση. Και δεύτερο, θα μπορούσε να ξεκινήσει ο Μάρκες σήμερα ή πιστεύετε ότι θα ήταν επικίνδυνο? Ευχαριστώ. Yeah, it was a special situation for both of team, but we are at home, you know, and we need, I think, okay, we need this start because we were everybody too ready to start, and then game was delayed, and I think we lose this like desire or something, and special adaptation for the pitch was not good, and we need longer time for this adaptation, and but was special situation for the both of team. But I think we lose the first half because we need to play better, special at home with our fans. We need to create more offensive situation. But defensively, we were okay, and we had next clean sheet. It's very important for the build of our confident general offense defense. And Pedro, no, his decision was Wednesday. He will be ready for the game for 10 minutes, 15 minutes. Okay, we are so happy he's back, and we risk a little bit. More, maybe 20 minutes or 18 minutes,
but this is the energy for the team. I believe this is the energy for the team because we need this typology of striker, of course. Because, like I said, it's about the this typology of game. If it's 50-50, you need one individual action to close this this game. Σίγουρα ήταν μια ειδική κατάσταση λόγω της καθυστέρησης. Όλοι ήμασταν έτοιμοι και θέλαμε πολύ να ξεκινήσει αυτό το παιχνίδι. Με την καθυστέρηση χάσαμε λίγο την επιθυμία μας από τις πολλές ώρες αναμονής. Μας πήρε και ώρα να συνηθίσουμε όταν μπήκαμε στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά αυτό ισχύει και για τις δύο ομάδες, πιστεύω. Όμως, όπως είπα και πριν, έπρεπε να ήμασταν καλύτεροι παίζοντας στην έδρα μας, να είμαστε πιο δημιουργικοί, πιο επιθετικοί. Από την άλλη, στην άμυνα θεωρώ ότι ήμασταν καλοί, διότι κρατήσαμε για ακόμα ένα παιχνίδι το 0 και αυτό μας δίνει αυτοπεποίθηση γενικότερα για την ομάδα. Όσον αφορά τον Πέντρο, πήραμε την απόφαση την Τετάρτη ότι θα έπαιζε 10 με 15 λεπτά περίπου. Είμαστε πολύ χαρούμενοι με την επιστροφή του. Μετά ίσως είπαμε ότι θα μπορούσε να παίξει ακόμα και 20 ή 18 λεπτά. Όμως χρειαζόμαστε την ενέργεια του Πέντρο. Είναι πολύ σημαντικό για την ομάδα. Τέτοιου είδους επιθετική, όταν το παιχνίδι είναι στο 50-50, χρειάζεται μια ατομική ενέργεια για να κλέψει το παιχνίδι. Και χρειαζόμαστε τον Πέντρο. Είπε ήδη ο κύριος Γκούλα, είπατε ήδη ότι είχατε πρόβλημα στο δημιουργικό κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε πρόβλημα στο δημιουργικό και σε προηγούμενα παιχνίδια με μικρομεσαίες ομάδες. Τι άλλο φταίει πέραν του ότι είναι καινούργια ομάδα ο Απόλλωνας και υπάρχει ένα ζήτημα και επίσης συζητά ο κόσμος το ότι δεν πάει εύκολα η μπάλα στον Τορενγκαράη. Δηλαδή του δεν πάει εύκολα στο center for η μπάλα. Αυτό που οφείλεται, που το αποδίδει ο κύριος Γκούλα. I understand, Gula. Thank you. Very good. It's progress for me. Creativity was different typology of the game. Yes, but okay, our wingers first half left side a little bit better, second half right side a little bit better. Okay, we need more stability with the wingers and midfielders, of course. And we need to give more ball in the box. Okay, inside. We need to push the guys for the final passes, but not just cross for cross, but prepare the final pass or in right moment and with good timing. And what I saw right now, this highlight. Okay, we were there, but we missed the like aggressivity and one step for the top shoot. And I think it's about the confidence. We need to continue with the hard work with the guys and build the confidence for this because we have good players. But it's not easy game, you know. Also, we need to see the whole picture, all perspective, you know. Of course, our effectivity with last two games was not the top. It's 100% true. But we still create 3, 4, 5 good, very good situation during these two games. But this is the past. We need to be better, of course, with this creativity, special in the last 30 meters. Σήμερα ήταν ένα διαφορετικό παιχνίδι. Ναι, οι Winkers μας προσπαθούν στο γήπεδο. Χρειαζόμαστε περισσότερη σταθερότητα μεταξύ Winkers και επιθετικού. Πρέπει να βάλουμε την μπάλα στη μικρή περιοχή. Όχι απλά κάνοντας σέντρες. Πρέπει να βρούμε το κατάλληλο timing. Χρειαζόμαστε αυτό το έξτρα βήμα για να γίνει το καλό το σουτ που θα φέρει τον γκολ. Όμως πρέπει να συνεχίσουμε τη σκληρή δουλειά για να αποκτήσουν και οι παίχτες μας περισσότερη αυτοπεποίθηση. Και σήμερα δεν ήταν ένα εύκολο παιχνίδι. Πρέπει όμως να βλέπουμε τη γενικότερη εικόνα. Ναι, στα προηγούμενα παιχνίδια είχαμε πρόβλημα με την αποτελεσματικότητά μας. Συμφωνώ 100% με αυτό που είπατε. Όμως καταφέραμε να δημιουργήσουμε αρκετές ευκαιρίες ακόμη και έτσι. Σίγουρα χρειάζεται να βελτιωθούμε περισσότερο. Ακολουθεί ακόμα ένα ντέρπι την άλλη Κυριακή με την πρωτοπόρο για αίτητη ομάδα του πρωταθλήματος μέχρι στιγμής, την ομάδα της Πάφου. Μια ομάδα που στα δικά μας μάτια ίσως να είναι η πιο πλήρης ομάδα του πρωταθλήματος. Πώς ο ίδιος βλέπει αυτό το παιχνίδι και αν θεωρεί ότι τα ντέρπι πλην το παιχνίδι αυτό που αναφέρομαι και εκείνο με την Ομόνια στο Γάσιπι, αν τα αποτελέσματα των ντέρπι θα καθορίσουν το μέχρι που μπορεί να φτάσει ο φετινός Απόλλωνας. Ευχαριστώ.
Yeah, we need to be focused for the game by game. This was a big derby and our focus was 100% for this game, but right now, okay, of course, we will prepare the team for game against Paphos, and this game is Sunday, and we have 1 week for this game to analyze them and to prepare the game plan for this next game. And of course, this derby game, you need to take the points, 3 points, bring big difference for us against this or with this derby matches. Η συγκέντρωσή μας ήταν στο παιχνίδι που είχαμε σήμερα 100%. Τώρα πλέον θα ξεκινήσουμε να προετοιμαζόμαστε για το παιχνίδι απέναντι στην Πάφων. Έχουμε μία εβδομάδα για να αναλύσουμε το παιχνίδι και το πλάνο που θα ακολουθήσουμε. Φυσικά, στα ντέρπι, αν καταφέρεις να πάρεις τους 3 βαθμούς, είναι αυτό που θα κάνει τη μεγάλη διαφορά για μας. Thank you, ευχαριστώ.